Σήμερα θα μιλήσουμε για το πανικό και τις κρίσεις πανικού. Η κρίση πανικού είναι ένα ξαφνικό, έντονο κύμα φόβου που προκαλείται χωρίς προφανή λόγο. Διαρκεί συνήθως μερικά λεπτά, αλλά είναι πολύ τρομακτικό. Παρακάτω θα πούμε μερικά tips για την αντιμετώπιση των κρίσεων πανικού. Αναπνοές. Αναπνεύστε βαθιά και αργά για να ηρεμήσετε. Συνειδητοποίηση. Επικεντρωθείτε στην παρούσα στιγμή. Υποστήριξη. Ζητήστε βοήθεια από επαγγελματίες ψυχικής υγείας. Επικοινωνία. Μιλήστε με φίλους και την οικογένειά σας για να λάβετε υποστήριξη. Μαζί μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τις κρίσεις πανικού.